δεντράκι αποσμητικό στο αυτί του. Παναγιώτη, ποιος είναι ο σπαστικός γυμναστηριακός τύπος? Αυτός που μοσχοβρωμάει και ψάχνεις να βάλεις δεντράκι αποσμητικό στο αυτί του. Το αυτί του. Μάλιστα. Γελάει. Τι κάνει και με ενοχλεί. Ναι. Δεν εκτελεί σωστά τις ασκήσεις. Μιλάς για κάποιο συγκεκριμένο? Βεβαίως, εννοείται. Βεβαίως. Είναι πίσω από την κάμερα ακριβώς. Νομίζω ότι αυτός που δεν προσέχει την προσωπική του υγιεινή. Οκ. Είμαστε λίγο όλοι έτσι δηλαδή. Μέσα στο workout. Αυτός που μετά την άσκησή του αφήνει όλα τα κιλά πάνω στο μηχάνημα. Παιδιά, βάζουμε τα κιλά, πραγματοποιούμε την άσκηση και τα βγάζουμε, αφήνουμε το μηχάνημα έτσι όπως το βρήκαμε. Συμφωνώ. Γιάννη, ποιος είναι ο πιο σπαστικός τύπος γυμναστηρίου? Τύπος γυμναστηρίου. Αυτός που δεν λέει καλημέρα, καλησπέρα και φυσικά αυτός που δεν μαζεύει τα βάρη. Θα κάνουμε tag. Και? Λοιπόν. Γελάει. Αυτό θα πεις τώρα. Εκεί πέρα κοίτα.